Καλημέρα και καλώς ήρθες και πάλι στο δεύτερο βήμα από το launch βίντεο σειρά που έχω ετοιμάσει για σένα, έτσι ώστε να χτίζεις και να ξέρεις ακριβώς τι πρέπει να κάνεις όταν ξεκινάς την επιχείρησή σου με την ντοτέρα. Σε αυτό το βίντεο θα σου δείξω πώς χτίζεται πραγματικά ένα ντοτέρα business, όχι θεωρία, όχι περίπλοκα συστήματα, αλλά τον πιο απλό και αντιγράψιμο τρόπο για να δεις αποτελέσματα από την αρχή και να προχωρήσεις πιο γρήγορα και να βλέπεις αποτελέσματα και να χαρείς και εσύ και εγώ. Λοιπόν, πάμε να δούμε. Πρώτα, να θυμηθούμε, εάν δεν έχεις δει το βήμα 1, σε παρακαλώ να πας να το δεις τώρα και να θυμηθείς, εάν το έχεις δει, ότι είσαι εδώ να δημιουργήσεις ένα έξτρα εισόδημα, να δημιουργήσεις κάτι δικό σου και να εξελιχθείς εσύ ως business leader. Και εάν θυμάσαι στο πρώτο βίντεο, στο πρώτο βήμα, το νούμερο ένα πιο σημαντικό πράγμα που έπρεπε να κάνεις ήταν να πάρεις μία απόφαση. Δεν ξεκινάω την ντοτέρα για να δω αν θα δουλέψει, αρχίζω και συνεχίζω μέχρι να δουλέψει για μένα. Η στόχη μου όμως για αυτό το βίντεο και για αυτό το βήμα είναι το εξής. Εδώ, μισό λεπτάκι. Οκ. Εάν θα αποφασίσεις κι εσείς και θα υιοθετήσεις κι εσείς αυτούς τους στόχους ως δικούς τους στόχους, είναι προφανώς δική σου επιλογή. Όμως η στόχη μου για αυτό το βίντεο είναι να κάνεις τις πρώτες σου πωλήσεις μέσα σε 24 ώρες, να έχεις κέρδος σε χρήματα μέσα στην πρώτη εβδομάδα ή πρώτο μήνα, να φτάσεις στο βασικό rank elite μέσα στο πρώτη εβδομάδα, γιατί όχι η πρώτο μήνα, και να χτίζεις την βάση για ένα σταθερό επαναλαμβανόμενο εισόδημα, γιατί αυτός είναι και το μεγαλύτερο σκοπό που βρίσκεσαι σήμερα εδώ. Πάμε να δούμε. Τώρα, πριν ξεκινήσουμε στα βασικά βήματα που χρειάζεται για να χτίζεις την ντοτέρα, μπορεί να είσαι στην ντοτέρα πριν για μια εβδομάδα, ένα μήνα ή ένα χρόνο και να μην έχεις φτάσει στο επίπεδο elite ακόμα. Δεν πειράζει. Και αν ξεκινάς τώρα, αν δεν φτάσεις elite σε μια εβδομάδα, ε, εάν ακολουθήσεις αυτό το σύστημα που θα σου δείξω, με απλά βήματα, με 5 βήματα, εγγυημένα θα έχεις αποτελέσματα. Δεν το λέω εγώ, το λέγουν εκατοντάδες, χιλιάδες άτομα που το κατάφεραν, το κάνανε με αυτό τον απλό τρόπο. Δεν χρειάζεται να ανακαλύψεις εσύ κάτι άλλο, δεν χρειάζεται εσύ να σκέφτεσαι κάτι άλλο. Είναι ένα σύστημα που λειτουργεί για όλους, ανεξάρτητα το ποιος είναι, τι κάνει, με τι ασχολείται ή τι ξέρει από πριν. Λοιπόν, κάνουμε 5 βασικά βήματα όταν χτίζουμε μία ντοτέρα business. Prepare, όπως βλέπεις εδώ, στα αγγλικά έχει και μια ωραία ονομασία pipes, λέγεται, και κάθε γράμμα σου εξηγεί και τι κάνει. Prepare σημαίνει ότι προετοιμάζεις τον εαυτό σου, αυτό που κάνουμε εμείς τώρα δηλαδή. Είδες το πρώτο βίντεο, τώρα θα βλέπεις το δεύτερο βήμα, θα ακολουθήσουν και τα άλλα βήματα και θα έχεις μια ολόκληρη ιδέα του τι σημαίνει ότι προετοιμάζω τον εαυτό μου για να χτίζω την ντοτέρα business μου. Προετοιμάζεις τις συζητήσεις που θα έχεις, γιατί εάν θυμάσαι στο πρώτο βίντεο σου είπα να σκεφτείς άτομα με τα οποία εσύ μπορείς να μοιραστείς αυτά τα προϊόντα, αυτή την επαγγελματική πρόταση. Και προετοιμάζεις τους ανθρώπους. Εντάξει? Η προετοιμασία σου δίνει την σιγουριά που χρειάζεται έτσι ώστε να ξεκινάς αυτό το ταξίδι. Το invite, το προσκαλώ,
σημαίνει ότι προσκαλείς ανθρώπους είτε στα προϊόντα να δοκιμάζουν, είτε στην επιχείρησή σου. Present σημαίνει ότι παρουσιάζεις απλά αυτό που κάνεις ή αυτό που χρησιμοποιείς, τα προϊόντα σου. Δεν πουλάς, δηλαδή δεν θα σου πω πήγαινε έξω στην αγορά, εννοείται αν θέλεις εσύ, είσαι ελεύθερη να κάνεις. Αλλά εάν δεν νιώθεις ακόμα έτοιμη για αυτό το βήμα, σκέψου απλά τα άτομα με τα οποία έχεις σκεφτεί, τα έχεις γράψει τα ονόματα, ποιος έχει ανάγκη από αυτό το καταπληκτικό προϊόν. Ή από μία επιχείρηση θέλει να φτιάξει μια δική του επιχείρηση. Εντάξει. Μοιράζεις τις λύσεις, γιατί εάν δεν έχεις καταλάβει μέχρι τώρα, η ντοτέρα δεν είναι πουλάω προϊόντα. Η ντοτέρα είναι και μπαίνει στην ζωή μας να μας αλλάξει τη ζωή ριζικά. Εντάξει. Μοιραζόμαστε λύσεις με ανθρώπους που χρειάζονται λύσεις στη ζωή τους. Παρουσιάζουμε το προϊόν και την επιχείρηση με έναν ελκυστικό τρόπο που τους βοηθάει να πάρουν μια απόφαση που ξέρουν ότι μπορεί να τους αλλάξει την ζωή. Το enroll σημαίνει ότι βοηθάς κάποιον να ξεκινήσει. Αυτό που κάνω εγώ τώρα είναι ότι σε βοηθάω να ξεκινάς την επιχείρησή σου. Σε βοηθάω να ξεκινάς είτε ως πελάτης είτε ως συνεργάτης. Το support σημαίνει ότι είσαι εκεί από την πρώτη στιγμή, από την πρώτη μέρα δίπλα στους πελάτες σου. Εδώ εμείς δεν είμαστε να αποκτήσουμε πελάτες γρήγορα, ένα τσουβάλι πελάτες και μετά τους παρατάμε και δεν ξέρουμε που βρίσκονται και τι κάνουν. Εμείς είμαστε εδώ και ειδικά σε αυτή την ομάδα, στην ομάδα μας, υπάρχει ένα ολόκληρο σύστημα υποστήριξης από πίσω, ένα wellness community με απίστευτα άτομα που μπορούν να σε υποστηρίξουν από κάθε τομής που εσύ χρειάζεσαι βοήθεια. Αυτά είναι τα 5 απλά βήματα που εσύ πρέπει να ξέρεις. Αν θες, βγάλε φωτογραφία αυτή την σελίδα, γιατί πάνω σε αυτό χτίζεται όλη η επιτυχία σου. Πρέπει να ξέρεις, να καταλαβαίνεις ότι τη στιγμή που αποφάσισες να μπαίνεις και να ξεκινήσεις την ντοτέρα επιχείρησή σου, έχεις απλά 5 πράγματα να γίνεις ο καλύτερος σε αυτά τα 5 πράγματα. Εντάξει. Πάμε να δούμε, εδώ. Στην ντοτέρα πληρωνόμαστε για 3 πράγματα βασικά. Για νέους ανθρώπους που ξεκινούν, δηλαδή για τους customers, για τους πελάτες, για τους ανθρώπους με τους οποίους εσύ μοιράζεις τα απίστευτα προϊόντα που έχει η ντοτέρα. Πληρωνόμαστε για τους ανθρώπους που συνεχίζουν, γιατί δεν μας ενδιαφέρει μόνο να αποκτήσει ένας πελάτης ένα αιθέριο έλαιο και να το πετάξει στο σιρτάρι και να μην το ξαναδεί ποτέ. Με ενδιαφέρει αυτός ο άνθρωπος να το χρησιμοποιήσει σε καθημερινή βάση. Γιατί θέλω να δει τα απίστευτα αποτελέσματα που μπορεί να σου φέρει ένα αιθέριο έλαιο στη ζωή σου. Εντάξει. Επομένως, κάθε φορά που ένας ήδη πελάτες παραγγέλνει, εσύ πληρώνεσαι από την ντοτέρα. Επίσης πληρωνόμαστε για ανθρώπους που βοηθάμε να κάνουν το ίδιο, δηλαδή για ανθρώπους που σκέφτονται, που αγαπάνε το προϊόν, που σκέφτονται να κάνουν αυτό το business, εντάξει, θέλουν να ξεκινήσουν και εσύ θα είσαι εκεί ως ηγέτης, ως business leader, να τους δείξεις τα 5 βήματα, τα πρώτα βήματα που χρειάζεται να κάνουν έτσι ώστε κάποιος να ξεκινήσει μία ντοτέρα business όπως και εσύ ξεκίνησες τώρα. Με απλά λόγια, για να χτίσεις μια δική σου επιχείρηση με τα προϊόντα της ντοτέρας, χρειάζεται να κάνεις
τρία απλά πράγματα. Να γνωρίζεις το προϊόν εσύ για τον εαυτό σου. Να τα χρησιμοποιήσεις, να χρησιμοποιήσεις το προϊόν, εντάξει, σε καθημερινή βάση, έτσι ώστε να μπορείς να μοιραστείς αυτές τις εμπειρίες με τους άλλους ανθρώπους. Εντάξει, δεν μπορείς να πουλήσεις κάτι, δεν μπορείς να συστήνεις κάτι, δεν μπορείς να πεις αυτό θα σε βοηθήσει με σιγουριά, εάν εσύ δεν είχες ήδη μία σχετική εμπειρία. Και το τελευταίο, μην το κρατάς για σένα. Όταν ανακαλύπτεις ένα ωραίο εστιατόριο, όταν ανακαλύπτεις, βλέπεις μια ωραία ταινία, μια ωραία σειρά στο Netflix, τι κάνεις, δεν το μοιράζεις. Αυτό θέλω, να αρχίζεις να γίνεις ένα sharer, να αρχίζεις να γίνεις ο άνθρωπος ο οποίος μοιράζεται με τους όλους την θαυμάσια αυτή ευκαιρία. Εντάξει, ωραία. Αυτό που θέλω επίσης να σου πω, ότι το τρίτο πράγμα που χρειάζεται να κάνεις για να μάθεις άλλους ανθρώπους που θέλουν να έχουν την δική τους επιχείρηση είναι ότι η πραγματική ελευθερία έρχεται όταν μπορείς και έχεις ένα σύστημα που είναι αντιγράψιμο. Ένα σύστημα που είναι τόσο απλό που κάθε άνθρωπος μπορεί να το κάνει. Επομένως δεν χρειάζεται να έχεις ταλέντα ιδιαίτερα, δεν χρειάζεται να έχεις διπλώματα, ειδικά διπλώματα σε αρωματοθεραπείες ή μασάζ, δεν ξέρω τι άλλο, wellness, coaching κτλ. Δεν χρειάζεται να έχεις τίποτα από αυτό στην αρχή. Εντάξει. Δεν χρειάζεται να έχεις ένα social media μεγάλο. Δεν χρειάζεται να είσαι influencer στα social media. Αυτό που χρειάζεται είναι απλά ένα απλό σύστημα που το βλέπουμε εδώ μαζί με αυτά τα βίντεο. Εντάξει. Τώρα, ο στόχος, όπως είπαμε, για σένα είναι να κάνεις τις πρώτες σου πωλήσεις μέσα σε 24 ώρες από αυτή την απόφασή σου να ξεκινήσεις την ντοτέρα. Φαντάσου ότι κάθε άνθρωπος που μπαίνει μαζί σου στο μέλλον μπορεί να κάνει την πρώτη του πώληση μέσα σε 24 ώρες. Πώς θα εμπερίασε αυτό την ανάπτυξή σου. Εντάξει. Όταν εσύ έχεις ξεκάθαρο στο μυαλό σου τι είναι τα 5 πράγματα που πρέπει να κάνει κάποιος όταν ξεκινάει μία ντοτέρα μία επιχείρηση με την ντοτέρα, τι είναι αυτά τα 3 πράγματα που πρέπει να κάνεις, αυτά είναι τα 3 άτομα, αυτά θα μάθεις και στον άνθρωπο που θα θέλει να έρθει μαζί σου. Δεν χρειάζεται τίποτα άλλο να ξέρεις. Για να κάνουμε αυτό θα κοιτάμε στους 3 κατηγορίες ανθρώπων με τους οποίους μπορείς να μοιραστείς την ντοτέρα. Υπάρχει το hot market που λέμε. Είναι εδώ να φανταστείς, είναι όλοι οι άνθρωποι που εσύ ξέρεις, που γνωρίζεις, που αγαπάς, όχι ξέρεις, αλλά που αγαπάς, που σε αγαπούν και εάν παθαίνεις λάστιχο 12 η ώρα το βράδυ, τους παίρνεις τηλέφωνο και θα έρθουν να σε βοηθήσουν. Αυτή είναι το hot market, οι άνθρωποι σου, εντάξει, είναι το tribe σου, είναι οι άνθρωποι σου. Αυτοί οι άνθρωποι είναι αυτοί που θα είναι πρόθυμοι να σε βοηθήσουν. Δηλαδή θα είναι άνθρωποι με τους οποίους εσύ νιώθεις άνετα να τους πεις «Φίλοι μου, ξεκίνησα αυτή την επιχείρηση, θέλω να κάνω αυτή την προσπάθεια, χρειάζομαι την δική σου υποστήριξη. Μπορείς να με βοηθήσεις?» Και είμαι σίγουρη ότι οι καλύτεροι σου φίλοι, η μαμά σου, η θεία σου, ο αγαπημένος σου θείος θα μπορεί να σε βοηθήσει να κάνεις αυτό το βήμα. Δεύτερο, υπάρχει το warm market.
Είναι άνθρωποι που τους ξέρεις, σε ξέρουν, μπορεί να μην είσαστε, να μην βλεπόσαστε, μπορεί να μην τους βλέπεις ή να μιλάς κάθε μέρα, αλλά ξέρεις ότι είναι εκεί. Είναι άνθρωποι που σου κάνουν like στα social media, που σου κάνουν καρδούλες, σου στέλνουν μηνύματα, τι υπέροχα πράγματα κάνεις εσύ κτλ. Εντάξει. Εμ, Αυτοί είναι άνθρωποι που πρέπει τώρα να δουν όφελος για τον ίδιο τους τον εαυτό, για να αποφασίζουν να αγοράσουν από σένα. Εντάξει. Αγοράζουν επειδή βλέπουν όφελος για τον εαυτό τους. Και υπάρχει η τρίτη κατηγορία, είναι το cold market, είναι άνθρωποι που δεν ξέρεις ή δεν σε ξέρουν, αυτοί θα έρθουν, δεν χρειάζεται να ασχοληθείς αυτή τη στιγμή πολύ με αυτό το κομμάτι, αυτοί θα έρθουν μετά. Εντάξει. Οι άνθρωποι που δεν σας γνωρίζουν και ο πιο αποτελεσματικός τρόπος να πουλήσεις σε cold market στην επιχείρησή σου είναι να περάσεις αυτούς τους ανθρώπους με κάποιο τρόπο να αρχίζουν να σε γνωρίζουν. Αυτό μπορεί να είναι είτε μέσα από τα social media, είτε από μαθήματα που κάνεις, εντάξει, ανθρώπους που προσκαλείς στα μαθήματά σου, θα δούμε τι σημαίνει αυτό. Θα σε γνωρίζουν, θα αρχίσουν να σε εμπιστεύονται και έτσι κάποιος από το cold market γίνεται warm market και μετά θα είναι το hot market σου και αυτό. Λοιπόν, τώρα, τι χρειάζεται να κάνουμε. Επομένως, μέχρι τώρα αυτό που θέλω εγώ να σκεφτείς και να γράψεις στο τετράδιό σου, γράψε στο τετράδιό σου τώρα, σκέψου τα άτομα που είναι στο hot market σου. Δεν θέλω τίποτα άλλο να σκεφτείς. Δεν θέλω να ασχοληθείς με όλους τους άλλους. Θέλω να σκεφτείς ποια είναι αυτά τα άτομα που σε εμπιστεύονται, που ό,τι και να τους λες θα πούνε ναι, που ό,τι και να τους πρότεινες τους βοήθησες, που είναι δίπλα σου. Εντάξει. Γράψ' τους σε μία σελίδα και πες, σκέψου για το κάθε ένα, για το κάθε όνομα που έχεις εκεί πάνω στο χαρτί σου, πώς μπορεί να επωφεληθεί από αυτό το προϊόν που εσύ έχεις. Εντάξει. Λοιπόν, γιατί στο πρώτο μήνα εστιάζουμε μόνο σε αυτούς που είναι στο hot market. Γιατί εάν μαθαίνεις τώρα αυτή τη σελίδα, κάνε φωτογραφία πάλι, γιατί στην αρχή με το hot market δεν χρειάζεται να κάνεις τίποτα άλλο εκτός από αυτό που θα σου πω τώρα. Υπάρχει ένα σύστημα πολύ απλό που δουλεύει, το έχουν δοκιμασμένο στην δοτέρα, έτσι χτίζονται επιχειρήσεις εκατομμυριού. Εντάξει. Λέγεται Core Flow, στα ελληνικά το ονόμασα ροή επιτυχίας και είναι για τους ανθρώπους που είναι δίπλα σου, κοντά σου, άνθρωποι που σε αγαπάνε. Και τι θα κάνεις με αυτούς τους ανθρώπους? Θα τους καλέσεις να κάνετε ένα μάθημα. Τώρα, τι σημαίνει αυτό το class? Τι σημαίνει το μάθημα? Θα πεις, μην τρομάζεις, δεν χρειάζεται να πας, να σε έτουσες, δεν χρειάζεται να κάνεις τίποτα από αυτό. Αλλά θα μπορεί να το κάνει ο καθένας από εσάς, είμαι σίγουρη. Τώρα, γιατί είναι σημαντικό να κατανοήσεις την σημασία αυτού του βήματος? Γιατί εγώ εδώ ως μέντορά σου σε ετοιμάζω να γίνεις leader, να γίνεις ηγέτης στην δική σου επιχείρηση, εντάξει, στην δική σου ομάδα. Θα πρέπει να μάθεις άλλους ανθρώπους να κάνουν αυτό που κάνεις εσύ. Το πιο απλό τρόπο είναι αυτό με τα μαθήματα στους γνωστούς. Γιατί χρειαζόμαστε, τι είπαμε ότι είναι αυτό που θέλουμε στην προηγούμενη σελίδα που είδαμε μαζί, ότι θέλουμε να χτίζουμε εισόδημα. Για να χτίζω εισόδημα πρέπει να έχω κάτι που να είναι αντιγράψιμο. Εντάξει, που να φέρνει duplication, γιατί μόνο μέσα από το duplication, το αντιγράψιμο, κάτι που μπορούν να κάνουν οι άλλοι,
όλοι οι άλλοι που θα έρθουν στην ομάδα μου. Μόνο έτσι μπορώ να χτίζω εισόδημα μακροπρόθεσμα. Εντάξει. Το hot market και 4 μαθήματα. Τώρα, εάν είσαι πολύ αποφασισμένος και είπες από σήμερα εγώ δουλεύω ντοτέρα και είμαι αποφασισμένη να φτάσω elite και να βγάλω χρήματα από αυτή την επιχείρηση, θα κάνεις 4 μαθήματα μέσα στην εβδομάδα. Μην αγχώνεσαι, εντάξει, μην με βρίζεις, πώς θα κάνεις εσύ 4 μαθήματα θα σου πω αμέσως, αλλά και να μην μπορείς να κάνεις 4 μαθήματα μέσα σε μια εβδομάδα, ένα την εβδομάδα είναι αρκετό. Εσύ επιλέγεις, όπως σου είπα και στο πρώτο βίντεο της σειράς, εσύ επιλέγεις το ρυθμό σου. Αυτό που έχει σημασία είναι να μπορείς να κρατήσεις την συνέπεια, εντάξει, και να μην το παρατάς. Κλάς σημαίνει τι? Να πάμε να δούμε, να μην σε τρομάζει αυτή η έννοια του κλάς του μαθήματος. Είναι απλά μιλάω με μια μικρή ομάδα ανθρώπων. Δηλαδή τους προσκαλώ πού? Στο σπίτι μου πρώτα, γιατί τις φίλες μου τους προσκαλώ για ένα καφέ, για ένα τσάι στο σπίτι μου. Εντάξει, είναι το πιο ζεστό, το πιο ασφαλές, αυτό που μπορώ, μην νομίζεις τώρα, μην πέφτεις στην παγίδα, δεν μπορώ, το σπίτι μου δεν είναι έτοιμο, ξέρω και εγώ έχω περάσει από εκεί. Το σπίτι μου δεν είναι έτοιμο, δεν είναι αρκετά όμορφο, δεν είναι Instagrammable, δεν έχει σημασία γιατί δεν καλείς τους influencers της περιοχής σου, καλείς τις φίλες σου, τους ανθρώπους που αγαπάς, σε αγαπούν, που ξέρουν που μένεις και τα λοιπά. Εντάξει, μοιράζεσαι μαζί τους αυτή την εμπειρία, ειλικρινά, ανθρώπινα. Τι σου έφερε εσένα για να είχες πάρει αυτή την απόφαση ότι θέλεις να χτίζεις την ντοτέρα business σου, σημαίνει ότι αυτά τα μικρά μπουκαλάκια που κρατάω και εγώ εδώ μπροστά μου, έχουν αλλάξει με κάποιο τρόπο τη ζωή σου. Εντάξει, επομένως, μοιράζεις ανθρώπινα, ειλικρινά αυτό. Πώς έχει αλλάξει αυτό το μικρό μπουκαλάκι τη ζωή σου. Επίσης, εμείς στην ομάδα μας έχουμε έτοιμα έντυπα που μπορείς να εκτυπώσεις, να έχεις, να τους δώσεις, να κοιτάνε, να βλέπουν, να διαβάσουν. Εσύ κοιτάς το χαρτί, βλέπεις, διαβάζεις, αν κάτι δεν ξέρεις. Εννοείται ότι σε όλα αυτά οι μέντορες σου, οι upline σου, εγώ είμαι δίπλα σου. Ό,τι χρειάζεσαι, εσύ μπορείς να ζητήσεις από τους upline σου, από τους μέντορες σου, από μένα. Εντάξει? Και θα σε βοηθήσουν να κάνεις αυτά τα μαθήματα. Μετά, ο επόμενος στόχος είναι να κάνεις τις πρώτες σου πωλήσεις. Μέσα από αυτό το σύστημα, μέσα από αυτές τις μικρές συναντήσεις, θα δεις ότι κάποια φίλη θα θέλει να αγοράσει. Με πονάει και εμένα το κεφάλι. Θέλω να το δοκιμάσω αυτό γιατί πλέον τα φάρμακα δεν δουλεύουν για μένα, ας πούμε. Θέλω να δοκιμάσω αυτό για τον πυρετό. Θέλω να δοκιμάσω αυτό για βήχα. Θέλω να δοκιμάσω αυτό για να νιώθω καλύτερα, για μεγαλύτερη ευεξία. Εντάξει. Έτσι θα κάνεις εγγυημένα τις πρώτες σου πωλήσεις. Δεν υπάρχει περίπτωση να μην κάνεις πρώτες πωλήσεις και έτσι θα εξωτευτεί και η αυτοπεποίθησή σου. Εντάξει. Και θα θέλεις να συνεχίσεις. Λοιπόν, τώρα, όχι, πάλι εδώ, ένα λεπτό. Επίσης, αυτό το σύστημα είναι το μόνο που χρειάζεται να κάνεις το πρώτο σου μήνα. Κάνοντας 4 κλάσεις την πρώτη σου εβδομάδα ή πρώτο σου μήνα, εντάξει, εξαρτάται από σένα, θα φτάσεις εγγυημένα στο elite. Είναι το πρώτο επίπεδο που βλέπεις αποτελέσματα, βλέπεις χρήματα και βλέπεις την προοπτική που μπορεί να σου προσφέρει η ντοτέρα και αυτή η επαγγελματική πρόταση. Αν θέλεις γρήγορη ανάπτυξη, το πας γρήγορα. Θέλεις πιο ήρεμο ρυθμό, είσαι μαμά, έχεις και άλλες υποχρεώσεις, κάνεις μια φορά την εβδομάδα, εντάξει. Όσο όμως πιο γρήγορα συμπιέζεις τον χρόνο, τόσο πιο πολύ μεγαλώνει και η δύναμή σου και η πίστη σου σε όλη αυτή τη διαδικασία.
Τώρα, στο πρώτο μάθημα, να ξέρεις, πάντα θα είναι κάποιος εκεί μαζί σου. Εάν δεν μπορεί να είναι φυσικό, αν ας πούμε είσαι στην ομάδα μου και εσύ είσαι στη Θεσσαλονίκη και εγώ είμαι Αδραβίδα, δεν θα μπορούμε να συναντηθούμε στο πρώτο σου μάθημα, αλλά θα μπορεί να είμαι εκεί στο Zoom μαζί σου, εντάξει, και ο μέντορας σου, η upline σου, το ίδιο θα μπορεί, θα είναι εκεί μαζί σου. Και το πρώτο μάθημα μπορεί και να το κρατήσουμε εμείς για σένα. Εσύ χρειάζεται απλά να μαζεύσεις τις 2, 3, 4 φίλες που έχεις και θα κάνουμε μάθημα μαζί. Στο δεύτερο μάθημα θα το διδάσκουμε μαζί, θα το κάνουμε μαζί. Θα έχεις και εσύ κομμάτι σου, θα έχω και εγώ ως upline σου ή ο upline σου που έχεις και θα σε βοηθήσει. Το τρίτο μάθημα θα είναι εκεί δίπλα σου κάποιος από την ομάδα σου, εντάξει, αλλά το μάθημα θα το κρατήσεις εσύ και στο τέταρτο ο σκοπός είναι να το κάνεις μόνη σου. Γιατί ή μόνος σου. Γιατί είπαμε ότι μας ενδιαφέρει να γίνεις όσο πιο γρήγορα ανεξάρτητη από την βοήθειά μου. Ανεξάρτητη από την βοήθεια του upline σου. Εσύ γίνεσαι εδώ leader της επιχείρησής σου. Εντάξει. Ωραία. Τώρα, θέλω να σου θυμίσω, και με αυτό θα τελειώσουμε, ότι η επιτυχία αγαπάει την ταχύτητα. Δεν χρειάζεται να τα ξέρεις όλα όπως είπαμε από την αρχή, χρειάζεται απλά να ξεκινήσεις, να κατανοήσεις ότι έχεις 5 απλά βήματα, έχεις 4 κλάσεις να κάνεις στην αρχή. Τα κλάσεις μαθήματα τι σημαίνει? Απλά μοιράζω με τους ανθρώπους μου που είναι δίπλα μου, που τους ξέρω, που τους αγαπώ από το χωριό μου, από την γειτονιά μου, μοιράζω μαζί τους τα ωφέλη αυτών των προϊόντων και πώς μπορούν να αλλάξουν τη ζωή τους. Όσο πιο γρήγορα το κάνεις, με όσους περισσότερους ανθρώπους, φίλες, μιλάς στην αρχή, τόσο πιο γρήγορα θα βλέπεις και αποτελέσματα, εντάξει? Και κλείνουμε να σου υπενθυμίσω ότι για τις 30 μέρες μου υποσχέθηκες στο πρώτο βίντεο, εάν δεν θυμάσαι, ότι για 30 μέρες θα είμαι εκεί, θα ακολουθήσω τα βήματα, θα μάθω, εντάξει, θα έχω συνέπεια και θα έχω εμπιστοσύνη στην διαδικασία. Μπορεί ακόμα να μην έχεις τόσο μεγάλη εμπιστοσύνη στον εαυτό σου, θέλω όμως να πάρεις αυτή την εμπιστοσύνη και την αυτοπεποίθηση από μένα ή από το upline σου ή από τους μέντορες σου, αλλά να είσαι μέσα στην διαδικασία και να κάνεις αυτό που χρειάζεται να κάνεις. Τώρα τελειώσαμε και θα σε δω στο επόμενο βήμα.